Τώρα που θα φύγεις από εδώ, ναι, θα ψάξεις να βρεις που βρίσκεται η χώρα σου, ρε παιδί μου? Όχι. Για ποιο λόγο? Μου είναι αδιάφορο. Σου είναι αδιάφορο που βρίσκεται η χώρα σου? Ναι. Άλλο και καλησπέρα. Επιστρέψαμε με τον γνωστό μας χάρτη. Πώς πάμε από γεωγραφία? Όχι πολύ καλά θα έλεγα. Χάλια. Γεωγραφία 0. Χάλια. Σκατά. Κάτι λίγα, ναι. Όχι. Ξέρεις τι είναι αυτός εδώ? Χάρτης. Τι χάρτης? Ευρωπαϊκός, ξέρω εγώ. Ευρωπαϊκός. Πάρα πολύ σωστά, θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό. Με γεωγράφητη πραγματικά. Η κατάλληλη μέρα για σένα. Θέλω να μου δείξεις πού βρίσκεται η Ελλάδα. Η Ελλάδα, σύμφωνα με πριν, κάπου εδώ. Εδώ. Εκεί. Ναι. Τα άκουσες κιόλας. Το ψάξες και η απάντηση σου ήταν εκεί. Δεν κατάλαβα αν ήταν σωστά. Εδώ. Ορίστε εδώ. Εδώ βρέχεται από θάλασσα, η Ελλάδα βρέχεται από θάλασσα, άρα και αυτό βρέχεται. Μπράβο. Παρλιάρο Ιταλιάνο. Γιατί δεν σου χρειαστεί? Εδώ. Αυτό εδώ, το τσουνάκι πετάει. Δεν ξέρω, ρε. Αυτό εδώ όλο. Όλο αυτό. Όλο. Η Ελλάδα βρίσκεται εδώ. Πολύ κοντά έπεσες, αλλά. Ενώ αυτό. Ποιο? Αυτό. Είδε κάτι που κρέμεται, λέει θα το δείξουμε. Εδώ. Σταθερή είναι, δεν μετακινείται. Όχι, δεν μετακινείται. Απλά έχουμε μια δουλειά σε 4 ώρες, αν είναι εύκολο να το βρεις. Εδώ. Έχεις ιδέα καθόλου? Όχι. Πού βρίσκεται η Ελλάδα? Εδώ πέρα. Είδες ο τύπος ο προηγούμενος που έδειξε και δείχνεις κάπου, αλλά δεν έχεις ιδέα που είναι. Αν σου γυρίσω το χάρτη, εντάξει, και σου γυρίσω ανάποδα και στα μπερδέψω. Ωραία, θέλω να μου πεις πού βρίσκονται οι ΗΠΑ. Α, δεν το είδαμε το προηγούμενο αυτό, έτσι. Όχι, δεν τα άκουγα καλά. Εδώ. Σωστός. Ωραία, θέλω να μου δείξεις πού βρίσκεται ο Ατλαντικός ωκεανός. Εδώ. Μήπως βρίσκεται εδώ? Εδώ. Πολύ σωστά λάθος. Από πάνω. Εδώ. Γεωγράφητη, εντάξει. Πολιτικός. Ατλαντικός ωκεανός. Μας γάμισες. Μας γάμισες. Βοηθάτε, ρε. Δεν ξέρεις ούτε εσύ, Πού είναι, ρε μαλάκα, ο Ατλαντικός? Δεν είναι στο χάρτη. Δεν είναι. Όχι, ρε. Είναι. Ατλαντικός τώρα. Πάμε τώρα. Εδώ. Εκεί ακριβώς. Εκεί. Πάνω από το Ιόνιο είναι ακριβώς. Α, Ατλαντικός είναι εδώ. Πού? Εδώ, κάπου εδώ. Εδώ. Ο Ατλαντικός ωκεανός ξέρεις τι είναι? Ωκεανός. Ο ωκεανός τι έχει? Θάλασσα. Αυτό που μου δείχνεις τι είναι? Ωραία, ας πούμε, δεν ξέρω. Ας πούμε ότι είναι εδώ. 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 Σωστός. Θέλω να μου δείξεις πού βρίσκεται η Αυστραλία. Η Αυστραλία, ας πούμε, εδώ. Πού? Όχι, δεν ξέρω. Ας πούμε εδώ. Αυτή. Ποια? Αυτή. Αυτή είναι η Αυστραλία. Ναι. Η Αμερική ποια είναι? Οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτή είναι Αυστραλία. Αμερική και Αυστραλία. Έλα ρε φίλε, απλά ήθελες μια δεύτερη ευκαιρία. Εδώ. Είναι εδώ. Μπράβο. Σωστό, σωστό. Η Αυστραλία εδώ, εντάξει. Α, αυτό το ήξερες. Θες να πας κιόλας, άντε. Θέλει να πάει στην Αυστραλία Ναι. και ακόμα το ψάχνει. Ακόμα δεν ψάχνει, δεν είναι. Και το τσιμπάει, δείξε μου, δείξε μου. Έλα, είναι. Όχι. Εδώ. Αυτή είναι η Αυστραλία. Να, εσύ θες να πας στην Αυστραλία και δεν ξέρεις πού βρίσκεται η Αυστραλία. Ναι. Είναι και μακριά. Είναι Έχεις και πάει μακριά φάση. Περπατώντας θα πάει με το αεροπλάνο, θα πάει και είναι και 500.000 ώρες. Άμα να κάτσει να μετράει από πάνω που βρίσκεται. Και έχει πάει και με Ταϊλάνδη, να φανταστείς. Αλλά δεν ξέρω που βρίσκεται. Εδώ. Σωστά. Άλλη, μπράβο, δεν το περιμένω από σένα. Μπράβο! Θέλω να μου πεις πού βρίσκεται ο Ειρηνικός ωκεανός. Εδώ χάσαμε, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αυτός. Ο Ειρηνικός. Θα πω εδώ. Ο Ειρηνικός ωκεανός. Ωραία, θα ξεφτυλιστούμε. Κάπου εδώ. Εδώ θα πω και ότι είναι τώρα. Τι να πω κι εγώ τώρα. Εδώ. Ο Ινδικός, μιας που το έφερε στη συζήτηση. Ωραία, θέλω να μου πεις πού βρίσκεται η Ρωσία. Δεν ξέρω. Εδώ. Η Ρωσία, έτσι κοιτάμε εμείς πάνω. Είμαστε Θεσσαλονίκη, κοιτάμε πάνω και βλέπουμε Ρωσία. Η Ρωσία, ας πούμε ότι βρίσκεται εδώ. Δεν έχεις καθόλου ιδέα από γεωγραφία. Όχι, τίποτα. Γιατί? Δεν έμαθα ποτέ. Εδώ, αυτό. Μ' αρέσει, όλο παίρνει είναι και το παιδάκι λοιπόν, θα μάθεις έτσι για να τα δείχνεις να μας σε ρωτάνε στο σχολείο. Οι περισσότεροι πιστεύεις ξέρουν που βρίσκεται τι. Περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει από γεωγραφία. Με τα δικά μου δεδομένα και εγώ συμφωνώ. Θεωρώ ότι από τους περισσότερους θα είμαι ο πιο καλός για να καταλάβει και δεν τα ξέρω και καλά. Εσύ είσαι ο πύχης. Ναι, ακριβώς. Οπότε μην περιμένεις και πολλά. Εδώ δεν ξέρω που είναι η Ελλάδα. Δεν έχει κανένας ιδέα, όχι. Εσύ ήξερες δύο πράγματα. Γι' αυτό ήρθα, δεν είναι 100 άτομα εδώ και δεν έρχεται κανένας. Φλασμετέ όλοι. Θέλω να μου πεις για ποιο λόγο ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει πού βρίσκονται οι χώρες. Πιστεύω αυτό ξεκινάει πρώτα από το σχολείο που το περιφρονούνε. Και πίσω ο κόσμος δεν ξέρω, δεν θέλει. Δεν προτιμάει να ασχολείται με την καθημερινότητα, με τα reality και κάτι τέτοια. Τα Bachelor και τα Big Brother. Γιατί όταν δυσκολεύομαι, ψάχνω με ένα Google Search στο κινητό μου. Άρα τώρα που δυσκολεύτηκες θα βάζεις Google. Ναι.
Απλά εγώ μέσα στα πανεπιστήμια. Δεν επιτρέπονται κινητά στην ώρα της εξέτασης. Θα μπορούσε να πάει ακόμα χειρότερα αυτό βασικά. Δηλαδή. Στην εξέταση, εντάξει, τώρα εκεί πέρα πέφτουν και σκονάκια, κατάλαβες. Είναι λίγο άστα να πάνε. Εσύ με τι ασχολείσαι? Με ναυτιλιακά. Γι' αυτό ήξερες που βρίσκεται ο Ειρηνικός, έτσι, από την ναυτιλία. Ξεκάθαρα. Πού είναι το πλοίο, τόσο έχουμε σιπάρει εκεί πέρα. Από εκεί. Ήμασταν μικροί. Το μυαλό μας ήταν στοιχειροποίητη, δεν ήταν στο διάβασμα, στη γεωγραφία. Καλά να πάθουμε. Γιατί μαθαίνουμε κάτι για να μπούμε σε μια σχολή, όχι για να μάθουμε γι' αυτό. Εσύ σε ποια σχολή είσαι? Εγώ είμαι κοινωνική θεολογία. Ευλόγησον. Περιμένουμε ένα θαύμα από πάνω να πέσει μια επιφώτιση για τη γεωγραφία. Κάτι γίνεται λάθος. Ασχολούνται πολύ με το κινητό τους στο σχολείο όταν παίζει γεωγραφία. Εσύ θα κάτσεις τώρα να μάθεις πού βρίσκεται τι? Θα προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω, αλλά πρώτα πρέπει να πάω για ψώνια. Ήρθε στο κέντρο για ένα ιδιαίτερο σκοπό. Θα κάτσω τώρα να ψάχνω που βρίσκεται η Αυστραλία επειδή θέλω να πάω. Γιατί δεν έχει δώσει βάση να μάθει για τις χώρες. Εσύ για ποιο λόγο δεν έχεις δώσει βάση που βρίσκονται οι χώρες? Γιατί μου ήταν παντελώς σε διάφορο σχολείο. Την Αυστραλία πώς την έμαθες? Γιατί είναι το όνειρό μου. Να γίνεις κακουρό. Να μείνω εκεί. Θέλω να μου πεις, αν τώρα που θα φύγεις, θα πας να ψάξεις να δεις πού σκάτα βρίσκεται ακριβώς η Ελλάδα, πού βρίσκεται ο Ατλαντικός, πού βρίσκεται ο Ειρηνικός. Όχι. Γιατί? Θα πάω για καφέ τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση καν να μπω στη διαδικασία. Μπορεί ναι και μπορεί όχι. Είσαι σε κάποια σχολή. Ναι, σπουδάζω διεθνών και ευρωπαϊκών σπουδών. Που ξέρω είναι λάθος να είμαι αγιογράφητη για αυτό το πράγμα, αλλά δεν πειράζει, έγινε και έτυχε. Ωραία, θέλω να κοιτάξεις την κάμερα και να στείλεις ένα μήνυμα σχετικά με όλη αυτή την έλλειψη γνώσης, ρε παιδί μου. Παιδιά, η γεωγραφία είναι ωραία. Να διαβάζετε, να ξέρετε πού είναι η Ελλάδα. Γιατί είναι η χώρα σας, ρε παιδιά. Να διαβάζετε, να προσέχετε στο σχολείο, να μην είστε πολύ με τα κινητά. Να διαβάζετε και να μάθετε γεωγραφία. Μην κοιτάτε μένα. Παιδιά, να ανοίξουμε ένα χάρτη και να αρχίσουμε να το μαθαίνουμε σιγά σιγά. Αυτά καλό θα ήταν. Διαβάστε, αλλά τι να πω, θα πω κάτι ό,τι θέλετε, δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Εσύ θα ψάξεις να βρεις. Όχι. Δεν πρόλαβα καν. Να ψάξεις να βρεις αυτά που δεν γνωρίζεις τώρα που θα φύγουμε. Είμαστε στην εποχή του ίντερνετ, οπότε άμα μου χρειαστεί κάτι θα πω να το ψάξω στη γεωγραφία. Ποτέ δεν τη συμπαθούσα, οπότε. Παιδιά, να ξέρετε που βρίσκεστε και τι έχετε γύρω σας, γιατί μπορεί να σας τύχει κάτι τέτοιο και να γίνετε ρεζίλοι online. Online. Ενώ αν γίνεις offline, klein mind. Online όμως, bitch please. Παιδιά, ειδονιστείτε, δεν είναι κακό. Σχετικά με το χάρη ήταν αυτό. Αυτά. Δεν πειράζει, παιδιά. Η γνώση είναι για αυτούς που τις αντέχουν. Εγώ δεν είμαι τόσο ανθεκτική. Δεν πειράζει. Ξέρουμε άλλα πράγματα εμείς. Να μην κυνηγάμε μόνο το όνειρο τους followers στο Instagram και να δείχνουμε πράγματα από εκεί, να κοιτάμε να ενδιαφερόμαστε τι είναι το κάθε τι. Αρχικά, κανένα σχολείο να μην πάρει εμένα για καθηγήτρια. Πώς? Κανένα σχολείο να μην πάρει εμένα για καθηγήτρια. Γιατί θα βγω καθηγήτρια, οπότε. Θεολογία. Γενικά, όλων των αρχαία, ελληνικά, όλα. Όντως.